Γεια σας, είμαι η Έφη Λεβίζου, είμαι αναπληρώτρια καθηγήτρια φυσιολογίας φυτών στο τμήμα Γεωπονίας, Φυτικής Παραγωγής και Αγροτικού Περιβάλλοντος του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας και είμαι επιστημονική υπεύθυνη του Αγροκύκλου, ενός προγράμματος, ο πλήρης τίτλος του οποίου είναι η κυκλική οικονομία στην αγροτική παραγωγή, ο κύκλος της θρέψης μεταξύ φυτών, ψαριών και εντόμων ως νέο σύστημα παραγωγής τροφής με χαμηλό περιβαλλοντικό αποτύπωμα, το οποίο χρηματοδοτείται από το Πράσινο Ταμείο στο πλαίσιο του χρηματοδοτικού προγράμματος Φυσικό Περιβάλλον και Καινοτόμες Δράσεις 2022, άξονας προτεραιότητας 3, έρευνα και εφαρμογή. Η διάρκεια του είναι διετής, ξεκίνησε λίγο καιρό πριν, το 2023, και θα διαρκέσει μέχρι το 2025 και τα πειράματα διεξάγονται στο πιλωτικό θερμοκήπιο ενυδριοπονίας του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, στο ερευνητικό αγρόκτημα του Πανεπιστημίου στο Βελεστίνο. Ο ρόλος μου στο έργο είναι να συντονίσω και να είμαι υπεύθυνος για τη διαχείριση του κλίματος, της άρδευσης και λίπανσης της καλλιέργειας και του περιβάλλοντος των ψαριών. Ο αγροκύκλος εστιάζει την πολυεπίπεδη έννοια της κυκλικής οικονομίας στην πρωτογενή παραγωγή, εφαρμόζοντας ένα πρωτοποριακό, κυκλικό, τριτροφικό μοντέλο που περιλαμβάνει 3 είδη οργανισμών: τα φυτά, τα ψάρια και τα έντομα. Στόχος του έργου είναι η εφαρμογή των αρχών της κυκλικής οικονομίας στην παραγωγή των αγροτικών προϊόντων, εκμεταλλευόμενοι υλικά τα οποία είναι μεν πλούσια σε θρεπτικά, αλλά έως τώρα θεωρούνταν απόβλητα. Καθώς τα εντάσσουμε στον κύκλο της θρέψης, τα υπολείμματα ή τα παραπροϊόντα του μεταβολισμού του ενός οργανισμού αποτελούν τροφή για τον επόμενο. Έτσι από απόβλητο μετατρέπεται σε πόρο. Η βασική αρχή της λειτουργίας του αγροκύκλου φαίνεται και στο λόγο μας. Τα έντομα εκτρέφονται ως πηγή πρωτεϊνών, βιταμινών, ιχνοστοιχείων και με την παραγωγή εντομοαλεύρων ταΐζουν τα ψάρια. Τα ψάρια μπαίνουν σε ένα σύστημα ενυδριοπονίας, όπου είναι η ταυτόχρονη παραγωγή φυτών και ψαριών, και τα προϊόντα του μεταβολισμού τους, που είναι πλούσια σε άζωτο και σε άλλα θρεπτικά στοιχεία, ταΐζουν τα φυτά με το νερό που επανακυκλοφορεί μεταξύ των ψαριών και των φυτών. Τα υπολείμματα των φυτών που προκύπτουν από κλαδέματα ή κακοσχηματισμένους καρπούς κλπ. Αποτελούν τροφή για τα έντομα και έτσι κλείνει ο κύκλος της θρέψης. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε μία ολοκλήρωση 3 συστημάτων καλλιέργειας. Της υδατοκαλλιέργειας με την εκτροφή των ψαριών, της υδροπονίας με την παραγωγή των φυτών και της εκτροφής των εντόμων που θα χρησιμοποιηθούν για εντομοάλευρα. Εδώ βρισκόμαστε σε ένα από τους χώρους του εργαστηρίου υδατοκαλλιεργειών του Τμήματος Γεωπονίας, Ηχθειολογίας και Υδάτινου Περιβάλλοντος, και η συμμετοχή μας στο πρόγραμμα του αγροκύκλου είναι μέσω της παρασκευής εξειδικευμένων ηχθειοτροφών, που μέσω αυτών θα διατραφούν τα ψάρια και κατόπιν το νερό καλλιέργειάς τους θα θρέψει τα φυτά της ενυδριοπονίας. Στόχος του έργου είναι από τη μια η παραγωγή καινούριας γνώσης, να δούμε πώς όλο αυτό το κυκλικό τριτροφικό σύστημα μπορεί να επηρεάσει τη λειτουργία και την απόδοση των φυτών, τη λειτουργία και την απόδοση των ψαριών από τη μια, και από την άλλη ένα πολύ μεγάλο κομμάτι των στόχων του αγροκύκλου έχει σχέση με την μετάδοση αυτής της γνώσης και της τεχνογνωσίας σε ομάδες που μπορεί να ενδιαφέρει. Δηλαδή σε ομάδες παραγωγών, σε συνεταιρισμούς αγροτικούς που πιθανώς να ενδιαφέρονται, σε μεγάλες εταιρείες που ασχολούνται με την υδροπονία ή με την υδατοκαλλιέργεια, αλλά και στο ευρύ κοινό, σε φοιτητές γεωπονίας, σε μαθητές, σε όλους αυτούς τους ανθρώπους που ενδιαφέρονται για τις αρχές της κυκλικής οικονομίας. Πώς αυτό μπορεί να ενταχθεί στην αγροτική παραγωγή. Βρισκόμαστε στο Εργαστήριο Εντομολογίας και Γεωργικής Ζωολογίας του Τμήματος Γεωπονίας του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Ο ρόλος μας στον αγροκύκλο είναι πολύ συγκεκριμένος. Είναι να κάνουμε πρωτόκολλα μαζικής παραγωγής της Black Soldier Fly, της μαύρης μύγας στρατιώτης όπως λέμε, Hermetia illucens όπως λέμε επιστημονικά, πάνω σε παραπροϊόντα. Όταν λέμε παραπροϊόντα, τα περισσότερα από αυτά είναι κυριολεκτικά σκουπίδια, δηλαδή
προϊόντα τα οποία βρίσκονται σε αποσύνθεση και κυριολεκτικά πληρώνεις για να τα ξεφορτωθείς, και γι' αυτό το λόγο εμείς χρησιμοποιούμε αυτόν τον ενδιάμεσο, όπως είναι η μαύρη μύγα στρατιώτης, από αυτά τα παραπροϊόντα, από σκουπίδια, να παράξουμε χρυσάφι, όπως λέμε, δηλαδή πάρα πολύ καλής ποιότητας ζωοτροφή, πλούσια σε πρωτεΐνες, ω3, ω6, βιταμίνες, λιπίδια και το καθεξής. Εδώ που βρισκόμαστε είναι η μονάδα εκτροφής εντόμων. Εκτρέφουμε τη μύγα μαύρου στρατιώτη. Η επιλογή αυτού του εντόμου έγινε βάσει του χρονικά σύντομου κύκλου ζωής, ο οποίος είναι περίπου 18 ημέρες, με το ενήλικο έντομο συγκεκριμένα να ζει 5 με 8 ημέρες και να έχει τη δυνατότητα εναπόθεσης μέχρι 900 αυγών. Δίπλα μου βρίσκεται ο κλωβός αναπαραγωγής, όπου εσωτερικά συνυπάρχουν και αναπαράγονται τα ενήλικα έντομα σε θερμοκρασία 28 βαθμών Κελσίου, χωρίς την ανάγκη για τροφή, παρά μόνο για ενυδάτωση. Αυτή είναι εδώ την κατασκευή. Την τοποθετούμε εντός του κλωβού, σε σκιερό σημείο, ώστε να εναποθέσουν τα ενήλικα έντομα τα αυγά τους στις εσοχές ανάμεσα. Αφού αποσυναρμολογήσουμε λοιπόν την κατασκευή, την τοποθετούμε εντός αυτού του μικρού κουτιού, μαζί με τροφή για πουλερικά, η οποία θα είναι και το πρώτο γεύμα των προνυμφών. Όταν αυτές οι προνύμφες μεγαλώσουν σε μέγεθος, τις μεταφέρουμε σε μεγαλύτερο κουτί, όπου και τις ταΐζουμε με φύλλα και καρπούς από την καλλιέργεια του υδροπονικού συστήματος. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε το αγκούρι. Οι προνύμφες θα παραμείνουν και θα τρέφονται σε αυτό το κουτί για περίπου 15 ημέρες, όπου στη συνέχεια ένα μέρος τους θα πάει για την παραγωγή του εντομάλευρου, ενώ τα υπόλοιπα για να διατηρήσουμε τα πληθυσμιακά αποθέματα του εντόμου για να συνεχιστεί ο κύκλος εκτροφής. Η ενιδριοπονία, που είναι βασικό κομμάτι του αγροκύκλου, είναι ένα σύστημα ταυτόχρονης παραγωγής φυτών και ψαριών μέσω ενός συνδεδεμένου συστήματος επανακυκλοφορίας νερού. Βρισκόμαστε λοιπόν εντός του πιλωτικού θερμοκηπίου ενιδριοπονίας του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας και μέσα σε αυτό το θερμοκήπιο που υπάρχει καλλιέργεια των φυτών υπάρχει και ένας ειδικός θάλαμος εντός του οποίου βρίσκεται η ιχθυοκαλλιέργεια σταθερών συνθηκών, ρυθμιζόμενων συνθηκών όπου μεγαλώνουν τα ψάρια μας. Ας τα δούμε. Βρισκόμαστε σε εγκαταστάσεις ενιδριοπονίας, όπου εκτρέφουμε την κόκκινη τιλάπια στις δεξαμενές που βλέπετε από πίσω μου. Στο πλαίσιο του προγράμματος Αγροκύκλος, προσθέσαμε στη θρέψη των ψαριών τα εντομάλευρα, τα οποία είναι πλούσια σε θρεπτικά συστατικά. Τα ψάρια και τα φυτά συνδέονται μέσω της επανακυκλοφορίας νερού. Δηλαδή, τα ψάρια εκρίνουν τα προϊόντα του μεταβολισμού τους στο νερό, τα οποία είναι πλούσια σε άζωτο και σε άλλα στοιχεία απαραίτητα για τη θρέψη των φυτών. Πιο συγκεκριμένα, τα ψάρια ταΐζονται με την ιχθυοτροφή που παρασκευάσαμε από εντομάλευρο. Στη συνέχεια, τα ψάρια εκρίνουν τα προϊόντα του μεταβολισμού τους στο νερό, τα οποία κατευθύνονται προς τα φίλτρα, αρχικά στο μηχανικό φίλτρο, το οποίο συγκρατεί τα στερεά περιτώματα, και στη συνέχεια στο βιολογικό φίλτρο, όπου ζουν τα νητροποιητικά βακτήρια, τα οποία μετατρέπουν την αμμονία σε νητρικά ιόντα. Τέλος, το νερό αυτό με τα θρεπτικά κατευθύνεται προς τις καλλιέργειες των φυτών. Αυτό το σύστημα ονομάζεται ενιδριοπονία. Η έρευνά μου αφορά τη μελέτη λειτουργικών και καινοτόμων ιχθυοτροφών με στόχο την βέλτιστη ανάπτυξη των εκτρεφόμενων ψαριών και των καλλιεργούμενων φυτών. Σε αυτό το πλαίσιο, η συνεισφορά μου στον αγροκύκλο αφορά το πώς επιδρούν οι παραπάνω ιχθυοτροφές στη φυσιολογία θρέψης των ψαριών. Ο αφανής εταίρος των φυτών και των ψαριών σε συστήματα ενιδριοπονίας είναι οι μικροοργανισμοί και κυρίως τα βακτήρια. Στο πρόγραμμα Αγροκύκλος θα ερευνήσουμε ποια είναι αυτά τα βακτήρια στο νερό και στα φυτά, ώστε να ξεχωρίσουμε τα ωφέλιμα από τα επιβλαβή. Η μεθοδολογική μας προσέγγιση είναι η εξής. Προκειμένου να δούμε και να συμπεράνουμε πόσο αποδοτικό είναι το κυκλικό τριτροφικό σύστημα το οποίο προτείνουμε και εξετάζουμε, πρέπει οπωσδήποτε να το συγκρίνουμε με κάτι άλλο το οποίο είναι γνωστό ότι είναι καλό, ότι είναι αποδοτικό, ότι δουλεύει. Τέτοιο σύστημα είναι το υδροπονικό σύστημα, η κλασική υδροπονία, και με αυτήν θα συγκρίνουμε το κυκλικό μας μοντέλο.
Τι εννοώ με αυτό? Το κυκλικό τριτροφικό μοντέλο του αγροκύκλου χρησιμοποιεί, όπως είπα και πριν, το νερό των ψαριών, που είναι πλούσιο σε θρεπτικά, το περνάει στα φυτά, τα φυτά απορροφούν τα θρεπτικά που χρειάζονται και το νερό ξαναγυρίζει στα ψάρια. Είναι λοιπόν ένα κυκλικό σύστημα. Αντίθετα, το κλασικό υδροπονικό σύστημα είναι ένα γραμμικό σύστημα. Δηλαδή, φεύγει νερό από τις δεξαμενές που έχουμε φτιάξει τα λιπάσματά μας, περνάει στα φυτά, τα φυτά απορροφούν ό,τι θέλουν και το νερό αυτό μετά από μερικούς κύκλους απορρίπτεται. Άρα είναι ένα γραμμικό μοντέλο και θέλουμε να το συγκρίνουμε με το προτινόμενο κυκλικό μοντέλο. Θα κάνουμε μία σειρά πειραμάτων με μεγάλες θερμοκηπιακές καλλιέργειες, δηλαδή με φυτά τα οποία είναι πάρα πολύ κοινά και καλλιεργούνται σε μεγάλες εκτάσεις θερμοκηπιακές, όπως είναι το αγκουράκι που βλέπετε πίσω μου, όπως είναι το μαρούλι ως εκπρόσωπο των φυλλωδών λαχανικών, η ντομάτα που θα κάνουμε την άνοιξη του 2024 και το αγκούρι και πάλι το επόμενο φθινόπωρο, στο οποίο θα κάνουμε το εξής. Θα παρέμβουμε στο υπόστρωμα, στην τροφή που τρώνε τα έντομά μας. Δηλαδή θα ταΐσουμε τα έντομά μας με αρωματικά φυτά, έτσι ώστε να τα ενισχύσουμε την τροφή τους με αιθέρια έλαια που φέρουν αυτά τα αρωματικά φυτά. Και γιατί θα το κάνουμε αυτό? Διότι οι συνεργάτες, τα μέλη της ερευνητικής ομάδας που έχουν δουλέψει με τα έντομα, έχουν βρει ότι ταΐζοντας τα έντομα με δρόγη από αρωματικά φυτά, είχαν πολύ σημαντικά αποτελέσματα στα αντιοξυδωτικά που μπορούσαν να φέρουν αυτά τα έντομα ως τροφή. Τάισαν λοιπόν με αυτά τα έντομα κοτόπουλα και βρήκανε ότι όντως είχε αποτέλεσμα στο μεγάλωμα και στην υγεία των κοτόπουλων. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, όπως καταλαβαίνουμε όλοι, ακριβώς επειδή φαίνεται ότι αν δουλέψει και σε αυτό το σύστημα εδώ, θα μπορούσαμε να έχουμε μια σοβαρή αντικατάσταση αντιβιωτικών που προφανώς είναι προβληματικά. Όλες αυτές οι καλλιέργειες θα παρακολουθούνται συνεχώς σε όλη τη διάρκεια της ανάπτυξης των αντίστοιχων φυτών. Δεν μας ενδιαφέρει μόνο το τελικό αποτέλεσμα, η απόδοση, μας ενδιαφέρει πώς λειτουργεί το φυτό υπό το ένα καθεστώς και υπό το άλλο, υπό το κυκλικό μοντέλο και στο γραμμικό μοντέλο. Γι' αυτό και θα μετρήσουμε διάφορα χαρακτηριστικά του φυτού σε όλη τη διάρκεια της αναπτυξιακής του περίοδου. Για παράδειγμα, θα μετρήσουμε λειτουργία, ανάπτυξη και απόδοση του φυτού. Πολύ τακτικά, στη διάρκεια λοιπόν της αναπτυξιακής περίοδου, του κάθε φυτικού είδους που θα ελέγξουμε, θα μετράμε παραμέτρους όπως είναι η φωτοσύνθεση, η φωτοσυνθετική λειτουργία, που είναι κομβικής σημασίας προφανώς για την ανάπτυξη του φυτού. Θα έχουμε μία εκτίμηση των καταπονήσεων που πιθανώς να υφίστανται τα φυτά. Έχουμε αρκετές μεθόδους που μπορούμε να εκτιμήσουμε αν το φυτό καταπονείται, για παράδειγμα, από τη θρεπτική κατάσταση ή όχι. Επίσης θα μετρήσουμε φωτοσυνθετικές χρωστικές για να έχουμε μία εκτίμηση του πώς μπορεί να δουλέψει η φωτοσύνθεση, αντιοξυδωτικά των φυτών και διάφορες άλλες βιοχημικές παραμέτρους που μας δίνουν μία πλήρη εικόνα της λειτουργίας τους καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής τους. Σύμφωνα με την Εθνική Στρατηγική για την Κυκλική Οικονομία, ένας από τους πυλώνες και ταυτόχρονα όχημα για την αλλαγή του αναπτυξιακού προτύπου της χώρας είναι η βιώσιμη διαχείριση των πόρων, που συνεπάγεται και την μέγιστη αποδοτικότητά τους, η επαναχρησιμοποίηση του νερού και η χρησιμοποίηση των αποβλήτων. Θεωρούμε ότι ο αγροκύκλος καλύπτει τα περισσότερα από αυτά που απαιτούνται σύμφωνα με τις παραπάνω στρατηγικές, ακριβώς επειδή λόγω του κυκλικού συστήματος παραγωγής έχουμε και επαναχρησιμοποίηση νερού και μάλιστα με πάρα πολύ μεγάλη αποδοτικότητα της χρήσης του. Θεωρείται ότι στην ενυδριοπονία καταναλώνεται μόνο το 10% του νερού που καταναλώνεται σε μια καλλιέργεια στο έδαφος, από τη μια. Από την άλλη έχουμε ανάκτηση και επαναχρησιμοποίηση θρεπτικών και βέβαια τη μετατροπή των αποβλήτων σε πόρο.